το παλιό καρναβάλι ήταν πιο σημαντικό για τους ανθρώπους, διότι είχαν πιο πολλά αποθυμένα και πιο πολλές απαγορεύσεις. Η εποχή που ζούμε δεν έχει τόσες απαγορεύσεις, οπότε δεν είναι τόσο ιερό το καρναβάλι όπως ήταν παλιά. Είχα πολλές απορίες για το πότε ξεκίνησε το καρναβάλι της Λεμεσού, πώς ήταν τα παλιά χρόνια, πώς άλλαξε μέσα από την παρόδο των χρόνων. Και πήγα σε ένα βιβλιοπωλείο, πίστευα ότι θα υπήρχαν για την ιστορία του καρναβαλιού. Και όταν δεν ήβρα τίποτε, είπα ότι έπρεπε κάποιος να αναλάβει, να μαζέψει το υλικό τους παλιούς Λεμεσανούς που είχαν τις μνήμες των παλιών χρόνων. Και έτσι προέκυψε η ιδέα του βιβλίου στην πορεία. Το βιβλίο τελικά βγήκε 500 σελίδες, το οποίο ήταν ένας άθλος για να περιοριστώ στις 500 σελίδες, διότι ήταν τόσο πολύ το υλικό που μαζεύτηκε στην πορεία των 13 χρόνων που διήρκησε η έρευνα. Απάντησα το μεγάλο ερώτημα που είχα, απαντήθηκε. Πώς άλλαξε το καρναβάλι, πώς ξεκίνησε, πώς εξελίχθηκε, από ποια στάδια πέρασε, ποιοι άνθρωποι έπαιξαν σημαντικό ρόλο στο να αναπτυχθεί το καρναβάλι. Το καρναβάλι, τι να σου πω. Κάποτε λέουν π.χ. Αύγουστο, Ιούλιο, να σκεφτούμε κάτι για το καρναβάλι. Μπορεί να σκεφτούμε την κούραση, αλλά μέχρι που να κοντέψει, ανυπομονώ, Σεπτέμβρη, Οκτώβρη, άντε, δεν σκεφτήκατε, άντε να το κάνουμε, πριν τα Χριστούγεννα το κάνουμε. Κάνουμε το και μετά ξεχάνεις για 2 μήνες τη ζωή σου βασικά. Και μετά βλέπεις το στην τηλεόραση ή πάεις κάτω, βλέπεις το γύρω. Είναι κάτι που περνά πάρα πολλά γλύωρα. Ενώ μπορεί να είσαι 16 ώρες στο εργαστήρι σου, 18, 20, έτυχε 24 ώρες με μια φίλη μου. Το καρναβάλι, ως Λεμεσανοί που είμαστε, ασχολούμασταν από πάντα, από πολύ μικρή ηλικία. Οι γονείς μας έντυναν, τρέχαμε στις παρελάσεις, στις εκδηλώσεις που συμβαίναν κτλ. Πάντα ασχολούμαστε με το χειροποίητο, το κουστούμι, για τον λόγο ότι παλαιότερα δεν υπήρχαν ούτε τα εισαγωγής κουστούμια, ήταν τόσο μειωμένα που αναγκαστικά έπρεπε να βγουν πατρών, να διαλεχτούν υφάσματα, να κοπούν, να ραφτούν και γίνονταν πάντα by measure που λέμε πάνω μας. Με τον Θεοδόση είμαστε και οι δύο σχεδιαστές. Είμαστε συγγενείς, φίλοι, συνεργάτες. Συμπληρώνουμε ο ένας τον άλλο στην ουσία. Ο Θεοδόσης είναι πιο πολλά στο να σκεφτεί κάποια θέματα και μετά ξεκινούμε μαζί την υλοποίηση, γιατί μπορώ να πω ότι έχω λίγο παραπάνω το θέμα με τα υλικά και τις κατασκευές. Άρα το πράγμα γίνεται τέλος πάντων ένα συνοθήλευμα το οποίο νομίζω ότι το αποτέλεσμα φαίνεται. Το καρναβάλι είναι κάτι extreme, είναι κάτι υπερβολικό, οπότε όπως συμβαίνει με όλα τα πράγματα στη ζωή μας που είναι υπερβολικά, είτε τα μισάς, είτε τα λατρεύεις. Η αισθητική του καρναβαλιού της Λεμεσού, διότι υπάρχουν κάποιοι που κατακρίνουν την αισθητική σήμερα ή άλλων εποχών στο καρναβάλι, πρέπει να πούμε ότι είναι πάντοτε συνδεδεμένη με το οικονομικό εύρος της κοινωνίας και της στιγμής. Βλέπουμε πολλά Super Mario. Βλέπουμε πολλά Mickey Mouse. Βλέπουμε πολλά, ναι, συνηθισμένα πράγματα. Boring, ας πούμε. Όμως έχει γκρουπ που έχει φαντασία, που μπαίνουν στον κόπο να δείξουν κάτι ωραίο, κάτι με δουλειά, με δημιουργία πάνω. Αντί, πρέπει να το μπορούν, εντάξει, κόφκεις το, δεν το θέλεις, αντί να παραγγέλουν που το ίντερνετ να βγάλουν παραπάνω λεφτά, για μένα είναι το νόημα τούτο. Τούτα τα γκρουπ τα ωραία που κάνουν ωραίες κατασκευές, μπαίνει ο κόσμος τους μέσα γιατί είναι τέλεια ιστορία ή επειδή είναι 30 ευρώ Super Mario και 500 άτομα, ας πούμε. Τούτοι που μπαίνουν αρέσκει τους πραγματικά και το πράγμα να φορήσουν, διασκεδάζουν το, είναι κάτι πολλά. Δεν θα ξαναείδες τούτο το πράγμα, ούτε θα το ξαναδείς. Ποιος θα το κάνει. Τούτα τα άτομα πιστεύουν τούτοι καρναβαλιστές.
το όμορφο και το δημιουργικό για μας είναι να είναι κάτι το οποίο δεν ξανάγινε, αν είναι δυνατόν να μην έχει ξαναγίνει και να μπορέσουμε να βγάλουμε στην πορεία μια στολή η οποία να έχει το καλύτερο αποτέλεσμα, να μπορεί να αναγνωρίζεται τι είναι το πράγμα που έχουμε κάνει και να έχουμε μια όμορφη ποιοτική δουλειά, αλλά πάντα χειροποίητη στολή, γιατί υποστηρίζουμε το χειροποίητο και υποστηρίζουμε τον τόπιο. Κάποιοι μπορούν να δικαιολογήσουν την εισαγωγή των κοστούμιων από το ίντερνετ σαν μια καλύτερη λύση όσον αφορά το οικονομικό μέρος, δηλαδή το ότι μπορούν να έχουν πρόσβαση περισσότερος κόσμος σε μια πιο φθηνή στολή. Εγώ εκείνο που μπορώ να πω είναι ότι η ποιότητα της στολής η οποία παίρνεις με την εισαγόμενη στολή θα μπορούσε κάλλιστα να ραφτεί με τα ίδια υφάσματα στην Κύπρο χωρίς να υπάρχει τόσο μεγάλο κέρδος. Δεν θα κάμνα αν έρχεται κάποιος να μου πει θέλω τη φούστα, τη φανέλα, το καπελάκι, δεν μου φκένει. Θέλω να κάνω κάτι όπως εν τούτο. Δημιουργία. Τούτο είναι καρναβάλι. Να δημιουργάς. Η πελόμασκα είναι η βάση του παγιού καρναβαλιού. Ήταν αυτό που λέμε το φτωχό καρναβάλι. Όταν οι άνθρωποι στην Κύπρο ήταν στην πλειοψηφία τους φτωχοί, αυτό που μπορούσαν να κάνουν πιο εύκολα ήταν να πιάσουν τα ρούχα που είχαν στα ερμάρια, ό,τι ρούχα είχαν. Μια χρήση της πελόμασκας ήταν για να πηγαίνουν από σπίτι σε σπίτι, να χτυπούν τις πόρτες και να ξαφνιάζουν τους πιτονικοκύριδες και τους φίλους τους. Και υπήρχε και με το παιχνίδι της απόκρυψης. Και το δεύτερο ήταν ότι πήγαιναν στους χορούς ως πελόμασκες και επειδή είχαν καλυμμένη το πρόσωπό τους, μπορούσαν να κάνουν και κάποια πράγματα που ήταν πολλά πιο πονηρά και που δεν δικαιούνταν κατά τη διάρκεια του χρόνου να τα κάνουν. Βασικά, δεν τους επιτρέπεται. Η πελόμασκα σήμερα δυστυχώς χάνει έδαφος, γι' αυτό μετά από εισηγήσεις στο Δήμο Λεμεσού, ο Δήμος Λεμεσού έβαλε στο επίσημο πρόγραμμα του καρναβαλιού την παρέλαση της πελόμασκας. Ήταν καιρός διότι έπρεπε να βοηθηθεί αυτό το έθιμο το παγιό της Λεμεσού και εξαλλού ζούμε σε εποχές κρίσης, άρα ο κόσμος χρειάζεται να βάλει τη φαντασία του, τη δημιουργικότητά του και να κάνει πράγματα που βγαίνουν μέσα από την ψυχή του και δεν είναι εμπορικά ή εισαγόμενα. Άρα θεωρώ ότι οι Λεμεσανοί έχουν τη δημιουργικότητα και τη φαντασία να κάνουν φανταστικά πράγματα, γι' αυτό ελπίζω να αγκαλιαστεί το έθιμο της πελόμασκας ξανά. Τη μέρα ούλα βασικά φωτίζονται τα πάντα, ενώ τη νύχτα πρέπει να φωτίσεις ό,τι θέλεις εσύ. Ή να την υπογραμμίσεις εσύ, να δώσεις σημασία. Και υπάρχει και το μυστήριο της νύχτας. Και γίνεται και στο ιστορικό κέντρο η Τσικνοπέμπτη, ενώ τα άλλα γίνονται στις λεωφόρους, μες πολυκατοικίες, δεξιά-αριστερά, ενώ όταν περνάς κάτω από τα μπαλκόνια και νιώθεις την άβρα της παγιάς Λεμεσού, των παγιών Λεμεσανών που ζήσαν το καρναβάλι, ξυπνούν οι μνήμες. Για μένα ξυπνούν οι μνήμες του παγιού καρναβαλιού. Πάντα θα περνούμε ωραία, διότι το καρναβάλι είναι μέσα από την ψυχή σου που φτιάχνει. Δεν είναι κάτι το οποίο διδάσκεσαι.